Ο πόνος, η δυσκολία κίνησης και η δισκαμψία στο γόνατο ή στο ισχύο ταλαιπωρούν πολλούς ανθρώπους μεγαλύτερης κυρίως ηλικίας, αλλά και αρκετούς νεότερους. Η διαταραχή του άξονα βάδισης, το αυξημένο σωματικό βάρος, αλλά και παλαιότερα κατάγματα ή κακώσεις φαίνεται ότι προκαλούν οστεοαρθρίτιδα στις αρθρώσεις, με όλες τις παραπάνω συνέπειες για τους ασθενείς. Ο Δόκτωρ Παναγιώτης Νταγιόπουλος, χειρουργός ορθοπαιδικός, αναλύει τα αίτια, τα συμπτώματα, αλλά και τις πιο σύγχρονες επεμβατικές και μη επεμβατικές λύσεις. Σύντομα στη MedPlus. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ μαζί με τον Δόκτωρ Παναγιώτη Νταγιόπουλο, απόφοιτο και διδάκτορ της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, με ειδίκευση στη χειρουργική, ορθοπαιδική και τραυματολογία, για να μιλήσουμε φυσικά για ένα θέμα πάρα πολύ σημαντικό, οστεοαρθρίτιδα γόνατος και ισχύου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είναι μία πάθηση, γιατρέ, η οστεοαρθρίτιδα? Η οστεοαρθρίτιδα είναι μια πάθηση που εξελίσσεται με τον χρόνο, δεν ξέρουμε την αιτιολογία της. Είναι η κατάσταση εκείνη που το ένα κόκαλο ακουμπάει το άλλο. Δηλαδή, όταν το ένα κόκαλο χάσει το χόντρο του, το ενδιάμεσο δηλαδή, και ακουμπήσει το οστό του μυρού με της κνήμης, αυτή η κατάσταση που φθήρεται ουσιαστικά ο οργανισμός και ακουμπούν τα κόκαλα, αυτό λέγεται οστεοαρθρίτιδα. Η αιτία της είναι άγνωστη, δεν την ξέρουμε, αλλά ξέρουμε κάποιους παράγοντες που βοηθούν να γίνει γρηγορότερα. Η αλήθεια είναι πως όταν ακούμε οστεοαρθρίτιδα, κάπως το μυαλό μας πάει σε μεγαλύτερες ηλικίες. Είναι κάτι που λίγο οι νεότεροι φοβόμαστε ότι θα το πάθουμε καθώς μεγαλώνουμε. Αλήθεια είναι ότι ο κύριος ασθενής που έχει οστεοαρθρίτιδα είναι ένας ασθενής μεγάλης ηλικίας. Τι εννοούμε, άνω των 60-65 ετών. Βέβαια, συμβαίνουν δύο πράγματα. Αυτό που κάποτε λέγαμε μεγάλος, ο σημερινός 60-65 δεν είναι τόσο μεγάλος. Τι σημαίνει δηλαδή? Ότι έχει αλλάξει το προφίλ του πληθυσμού των ασθενών που έχουν αρθρίτιδα, από διάφορους λόγους, γιατί έχουμε ασθενείς που κάνουν από πολύ πιο μικρές ηλικίες σπορ, τραυματίζονται από πολύ μικρές ηλικίες, έχουν τροχαία και δυστυχώς έχουν και άλλες προηγούμενες επεμβάσεις. Αυτό σημαίνει, αυτή η αλλαγή του πληθυσμού της οστεοαρθρίτιδας έχει δύο σημασίες. Ότι έχουμε ασθενείς που είναι πιο μικροί σε ηλικία με αρθρίτιδα, 30, 40 δυστυχώς, που είναι με κανονική αρθρίτιδα. Και από την άλλη έχουμε 65 ασθενείς που είναι μια νορμάλη ηλικία με αρθρίτιδα, οι οποίοι έχουν υψηλές απαιτήσεις. Το οποίο επίσης είναι κάτι το οποίο εμείς πρέπει να προσαρμόσουμε ανάλογα στη θεραπεία που θα τους δώσουμε. Επειδή είπατε τώρα ότι μπορεί να προκύψει η οστεοαρθρίτιδα από ατύχημα και προηγουμένως είπαμε ότι ουσιαστικά όσο μεγαλώνεις και αρχίζουν τα κόκαλα, ας πούμε, να τρίβονται μεταξύ τους, γίνεται από ένα ατύχημα να γίνει τόσο μεγάλη ζημιά ούτως ώστε να προκύψει οστεοαρθρίτιδα? Μπορεί και από ένα ατύχημα, ναι, να συνέβαινε σε κάποιον ασθενή αρθρίτιδα που κανονικά δεν θα ήταν προδιαγεγραμμένο να γίνει. Πώς? Αν ένας άνθρωπος κάνει ένα κάταγμα στο γόνατο, το οποίο δεν χειρουργηθεί ή δεν χειρουργηθεί σωστά και μπει σε ένα γύψο, μόνο και μόνο το κάταγμα που θα φύγουν αυτές οι επιφάνειες μεταξύ τους, αλλά και το να μην διορθωθεί σωστά στο χιλιοστό, αυτό θα είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας αυτός ο ασθενής σε 10, 15, το πολύ 20 χρόνια να κάνει αρθρίτιδα. Και αν σκεφτούμε ότι αυτό το κάταγμα θα το πάθει κάποιος σε ηλικία 20-25 ετών, το να έχεις αρθρίτιδα στα 45 σου είναι μια σοβαρή κατάσταση. Είναι σοκαριστικό τώρα αυτό, έτσι. Και πόσο μάλλον αν δεν είχες και την προδιάθεση να σου συμβεί από ένα ατύχημα και να μην γίνει και η σωστή φροντίδα μετά. Νομίζω ότι και ψυχολογικά δηλαδή. Αν δεν ήσουν παχύσαρκος, αν δεν είχες κάποιους ορμονικούς παράγοντες όπως έχουν οι γυναίκες, δηλαδή αν δεν είχες το προφίλ ενός ασθενή που το DNA σου θα σου οδηγούσε να έχεις αρθρίτιδα, αυτό είναι επιβάρυνση. Πείτε μας λίγο περισσότερα για το προφίλ ενός ανθρώπου που, που ενδεχομένως να εμφανίσει οστεοαρθρίτιδα. Ποιοι παράγοντες το επηρεάζουν? Οι κύριοι ασθενείς που οδηγούν σε οστεοαρθρίτιδα είναι το βάρος. Η νοσογόνος παχυσαρκία, αλλά και το αυξημένο βάρος. Εμάς ο κύριος ασθενής είναι μια γυναίκα με παραπάνω κιλά, 60, 65, 70 ετών. Αυτό το βάρος, η μηχανική πίεση δηλαδή των επιφανειών, οδηγεί στο να ακουμπήσουν τα δύο κόκαλα. Στις γυναίκες υπάρχουν και κάποιοι ορμονολογικοί λόγοι και στους άντρες, για παράδειγμα, είναι επίσης μια προηγούμενη μηνισκεκτομή. Αν ένας άνθρωπος σε μικρή ηλικία είχε μια ρήξη του μηνίσκου και αντί να ραφτεί ο μηνίσκος και να σωθεί, αφαιρέθηκε, είναι σαν να έχουμε ένα αυτοκίνητο και να του βγάλουμε το λάστιχο, τη σαμπρέλα από το λάστιχο και να ακουμπήσει η ζάντα στο πάτωμα, να το πω απλά.
Πάμε λίγο τώρα να δούμε τα συμπτώματα τα οποία προκύπτουν και εγώ θα ήθελα να μάθω έτσι και πώς μπορεί κάποιος να ξεχωρίσει και να καταλάβει πότε, για παράδειγμα, ένας πόνος στο ισχύο ή στο γόνατο είναι κάτι πιο απλό ή ξεκινάει η οστεοαρθρίτιδα. Τα συμπτώματα της οστεοαρθρίτιδας είναι σε δύο κατηγοριών. Είναι ο πόνος και τα συμπτώματα που αλλάζει ο άξονας. Και επειδή δεν υπάρχει πονόμετρο, δεν μπορούμε να μετρήσουμε τον πόνο, ρωτάμε τον ασθενή αν πονάει καθημερινά, πόσο πονάει από το 1 στο 10, μπορούμε να το ταξινομήσουμε, αλλά το πόσο πονάει κάθε ασθενής ο γιατρός δεν το ξέρει. Έχουμε και κάποια λοιπόν αντικειμενικά ευρήματα. Τα συμπτώματα τα αντικειμενικά, αυτά που εξετάζουμε, είναι αν έχει διαταραχή ο άξονας. Τι σημαίνει αυτό? Αν έχουν στραβώσει τα πόδια του ασθενή, αν περπατάει και κουτσένει, αν είναι πιο κοντό το ένα ισχύο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί δεν το καταλαβαίνουν. Και είναι επίσης πολύ σημαντικό αν δεν τεντώνει και αν δεν λυγίζει το πόδι. Δηλαδή, αν ο ασθενής ξαπλώνει στο κρεβάτι και το ένα του γόνατο δεν ακουμπάει κάτω στο κρεβάτι, αλλά είναι πιο σηκωμένο, αυτό είναι πολύ σημαντικό για μας και είναι ένα σημείο προχωρημένης αρθρίτιδας. Για αν δεν λυγίζει πολύ. Αυτά είναι σημεία που βλέπει ο γιατρός και έχουν να κάνουν με το πόδι να έχει στραβώσει, να έχει τεντώσει, να εμπλοκάρει. Επίσης, είναι αυτά προβλήματα αντικειμενικά. Το άλλο είναι ο πόνος. Αν έχεις ένα πόνο που είναι καθημερινός, ο νυχτερινός πόνος επίσης είναι σημαντικός. Αν έχεις ένα πόνο που σε ξυπνάει το βράδυ, αυτό δεν μας αρέσει. Αν έχεις ένα πόνο που πρέπει να πάρεις παυσίπονα, αν αυτός ο πόνος δεν περνάει με τα παυσίπονα, αυτά είναι επίσης στοιχεία, δείχνουν μια πιο προχωρημένη νόσο. Είπατε προηγουμένως και για το ένα ισχύο να είναι πιο κοντό από το άλλο. Αυτή είναι η ανισοσκελία. Είναι η ανισοσκελία. Όταν ένα ισχύο έχει αρθρίτιδα και δεν έχει το άλλο, που είναι πιο συνηθισμένο, γιατί κάποιοι ασθένειες έχουν και στα δύο αρθρίτιδα, ακουμπάει το ένα κόκαλο και το αποτέλεσμα είναι να ανεβαίνει η κεφαλή του μυριαίου. Αυτό μπορεί να βραχύνει, να κοντίνει μερικά χιλιοστά, ακόμα και 1-2 εκατοστά. Ο ασθενής το καταλαβαίνει όταν ακουμπήσει πάνω σε ένα βιβλίο ή σε ένα περιοδικό το ένα του πόδι και αισθάνεται πλέον ίσιος, γιατί αυτό αν συμβεί στο βάθος του χρόνου δεν το καταλαβαίνει και μπορεί να έχει προβλήματα από τη μέση του. Γι' αυτό και όταν υπάρχουν τέτοια συμπτώματα, τέτοια υποψία ανισοσκελίας, πρέπει ο ασθενής να εξεταστεί από έναν ειδικό ορθοπαιδικό, που εμείς έχουμε τρόπους και κλινικά να το μετρήσουμε, αλλά και απεικονιστικά με ειδικές ακτινογραφίες. Άρα λοιπόν, ποια είναι η σωστή καθοδήγηση όταν ξεκινήσουν έτσι κάποια πρώτα συμπτώματα και αρχίσουν κάποιοι πόνοι, τι πρέπει να κάνουμε, πώς πρέπει να προσεγγίσουμε αυτή την κατάσταση? Ο ασθενής όταν έχει κάποια συμπτώματα που δεν μιλάμε για μια φορά το τόσο ή ένα 24ωρο, να έχουν κάποια σοβαρότητα σε αυτά που είπαμε, απευθυνόμαστε σε ένα ορθοπαιδικό. Και το καλύτερο τρόπο πράγμα είναι να πάμε σε ένα ορθοπαιδικό έχοντας κάνει μια απλή ακτινογραφία σε όρθια θέση. Η αρχική αντιμετώπιση πρέπει να είναι από έναν ειδικό, γιατί δεν είναι το χειρουργείο. Τις περισσότερες φορές σίγουρα δεν πάμε στο χειρουργείο όταν ένας ασθενής ακόμα και με αρθρίτιδα πονάει 10 μέρες. Επειδή είπατε τώρα, σας διακόπτω λίγο, αλλά επειδή είπατε κατευθείαν το χειρουργείο, μάλλον έχετε δει έτσι πολλούς ασθενείς που το άγχος τους είναι μην πάνε στο γιατρό, γιατί θα μου πει αμέσως ότι πρέπει να μπω στο χειρουργείο. Είναι πολύ σωστό, αλλά το λέμε εξ αρχής. Αν κάποιος άνθρωπος έχει ακόμα και προχωρημένη αρθρίτιδα, σχεδόν σπάνια του λέμε να κάνει κατευθείαν χειρουργείο. Αν είναι το πρώτο ραντεβού, πρέπει να δικαιούμαστε, είναι ηθικό, γιατί η αρθρίτιδα έχει ανεβοκατεβάσματα, ακόμα και δηλαδή μια προχωρημένη ακτινογραφία με αρθρίτιδα. Αυτός ο ασθενής μπορεί να περάσει μερικούς μήνες, ένα χρόνο ακόμα, χωρίς μεγάλα ενοχλήματα. Γιατί να μην έχει το κανονικό του, την κανονική του ζωή. Είναι σημαντικό που το λέτε και περνάτε έτσι αυτό το προφίλ, γιατί ο κόσμος πάντα έτσι είναι λίγο φοβισμένος και ίσως όχι αδίκως και κάποιες φορές ότι θα πάω στο γιατρό και κατευθείαν θα μου πει ότι πρέπει να κάνω χειρουργείο, οπότε δεν πάω. Οπότε καλό είναι να το επισημάνουμε πως. Και έχουμε και θεραπείες με ενέσιμα υλικά, με ιαλουρονικά, με αλαστοκύτταρα, με πετάλια που μπορούν να αναστείλουν μαζί με τη φυσικοθεραπεία, το κολύμπι, την εξέλιξη της νόσου. Η απώλεια βάρους σε έναν άνθρωπο μέσης ηλικίας, 50, που έχει μια αρθρίτιδα, θα πρέπει να πολεμήσουμε με κάθε τρόπο το χειρουργείο, γιατί είναι πραγματικά ο 45 και ο 50 μικρός. Η απώλεια βάρους, για παράδειγμα, ακόμα και αν αυτό απαιτεί δραστικές μεθόδους, η αλλαγή του lifestyle, να κάνει ένα σπορ, να κολυμπήσει και να κάνει 2-3 εγχύσεις με βλαστοκύτταρα ή ιαλουρονικά, αυτό μπορεί να ανταποφέρει μερικά χρόνια ποιοτικής ζωής. Άρα, έτσι, σαν πρώτο βήμα που θα δίνατε σε έναν ασθενή σας που εμφανίζει κάποια σημάδια οστεοαρθρίτιδας είναι σίγουρα η απώλεια βάρους. Δηλαδή, το παίρνουμε σαν έτσι, νούμερο, ας πούμε, πρώτο βήμα μιας θεραπείας. Το βάρος, φανταστείτε ότι είναι ένα διαμέρισμα που με το που σηκώνεται, αντί να σηκώνει τα δικά σας κιλά, σηκώνει 100-120. Έχουμε ασθενείς που έχουν νοσογόνο παχυσαρκία, αλλά και ένας μικροκαμωμένος ασθενής των 80 κιλών, μια μικροκαμωμένη γυναίκα των 80 κιλών, για το δικό τους γόνατο και αυτό είναι πολλά κιλά. Όπως δηλαδή λέμε από τη μία
Ότι δεν πάμε κατευθείαν στο χειρουργείο, από την άλλη δεν καθυστερούμε και το χειρουργείο όταν έρχεται ένας ασθενής με ένα πάκο ακτινογραφιών 10-15 ετών. Αυτός ο ασθενής είναι το αντίθετο άκρο, που προσπαθεί να αποφύγει κάτι το οποίο δεν γίνεται να αποφύγει και τόσο το αποφεύγει γίνεται πιο δύσκολο και για αυτόν και για την επέμβαση. Να πούμε δύο λόγια παραπάνω για τις θεραπείες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και σε ποιες περιπτώσεις εφαρμόζονται. Οι θεραπείες είναι οι μη χειρουργικές, που είναι κυρίως η απώλεια βάρους μαζί με τη φυσικοθεραπεία και τις ενέσιμες θεραπείες, οι οποίες με τη σειρά τους οι ενέσιμες θεραπείες είναι δύο κατηγοριών. Είναι αυτές που είναι έτοιμες, over the counter, δηλαδή είναι οι έτοιμες ουσίες, το ιαλουρονικό διαφόρων ποιοτήτων, και είναι οι βιολογικές θεραπείες. Είναι οι θεραπείες που παίρνουμε από το κορμί, από τον οργανισμό του ασθενή, από το αίμα του, από το λίπος του, από το μυελό των οστών. Είναι αυτές οι θεραπείες με βλαστοκύτταρα και PRP. Σε έναν ασθενή νέο που έχει μια χονδροπάθεια, μια πρώιμη αρθρίτιδα, επειδή είναι και τα βλαστοκύτταρά του νέα και τα αιμοπετάλια του είναι νέα και πιο δραστικά, και όταν ακόμα δεν ακουμπάει κόκαλο με κόκαλο, προσπαθούμε να κατευθυνθούμε σε τέτοιες θεραπείες. Αντίθετα, σε έναν ασθενή μεγαλύτερης ηλικίας, σε μια 75χρονη γυναίκα που και τα δικά της βλαστοκύτταρα είναι πιο αποδυναμωμένα, είναι μάλλον χάσιμο χρόνο και πάμε στις έτοιμες θεραπείες, τα ιαλουρονικά, τα μακράς δράσεις, τα αιτήσια, μαζί με τη φυσικοθεραπεία. Δηλαδή τα βιολογικά είναι μάλλον για πιο νέους ασθενείς και τα ιαλουρονικά είναι κυρίως για μεγαλύτερης ηλικίας. Υπάρχει, βλέπω, πολύ μεγάλη εξέλιξη και πρόοδο στον τομέα των θεραπείων, που πλέον και η κάθε θεραπεία είναι και ανάλογα και την ηλικία, οπότε και ο καθένας μπορεί να έχει την θεραπεία που ταιριάζει με βάση τα δικά του δεδομένα. Βέβαια, έχουμε τη δυνατότητα να πάρουμε βλαστοκύτταρα από τον οργανισμό, από το λίπος, από το μυελό, να πάρουμε πετάλια από το αίμα, να ενεργοποιήσουμε αυτούς τους παράγοντες και μια απλή έγχυση που γίνεται στο ιατρείο ή κάποιες φορές στο χειρουργείο, αλλά τις περισσότερες στο ιατρείο, βάζουμε μέσα στο γόνατο του ασθενή ή στο ισχύο κάποιες ουσίες που μπορούν να λιάνουν αυτό το χόνδρο ή όχι. Πόσο γρήγορα βλέπουμε αποτέλεσμα από αυτές τις θεραπείες και για πόσο χρονικό διάστημα μπορεί να κρατήσει? Σε διάστημα λίγων εβδομάδων και ανάλογα με το πόσο εγκατεστημένη είναι η αρθρίτιδα του ασθενή, μπορεί να είναι λίγους μήνες ή να φτάσει το εξάμηνο και το έτος. Αλλά αυτές είναι παροδικές λύσεις. Η τελική λύση, όταν θα έχουμε αρθρίτιδα, είναι μια σωστή χειρουργική επέμβαση. Καταλήγουμε εκεί, αλλά τουλάχιστον αφού έχουμε κάνει πρώτα, κερδίζουμε χρόνο για να μην πάμε κατευθείαν σε αυτή την λύση. Οπότε ουσιαστικά η ώρα που κάποιος πρέπει να προχωρήσει σε ένα χειρουργείο κρίνεται πάντοτε και με την εξέλιξη που έχει και η οστεοαρθριτιδά του. Δηλαδή, αν κάνει πρώτα τις μη επεμβατικές θεραπείες, βλέπετε, φαντάζομαι, τι αποτέλεσμα έχουν και αναλόγως μετά κρίνεται πότε πρέπει να γίνει η επέμβαση ή όχι. Η αποτυχία της αντρικής επέμβασης, δηλαδή όταν κάνουμε σε κάποιον ασθενή ενέσεις και όλα αυτά που είπαμε και δεν δουλεύουν, ο ασθενής έρχεται και λέει πονάω, ή όταν ένας ασθενής έχει τόσο συχνό και έντονο πόνο που είπαμε να ξυπνάει το βράδυ, ή όταν έχει στραβώσει, αυτά είναι πολύ σημαντικά, έχει μηχανικούς λόγους, είναι μια σωστή χειρουργική επέμβαση. Γιατί πλέον εκεί, όταν έχει ακουμπήσει το ένα κόκαλο στο άλλο και έχει στραβώσει, δύσκολα ένα υγρό που θα βάλουμε στο γόνατό του ή στο ισχύο του θα αλλάξει κάτι. Αλλά αυτές είναι οι προχωρημένες περιπτώσεις που τότε εμείς αναλαμβάνουμε. Να μιλήσουμε λίγο και για τις σύγχρονες χειρουργικές τεχνικές οι οποίες υπάρχουν και τις οποίες εφαρμόζετε και εσείς. Ναι. Η χειρουργική τεχνική έχει μια πρόοδο σε διάφορους τομείς. Ο πρώτος και κυριότερος είναι ότι μαζί με την ορθοπαιδική και τους ασθενείς έχει εξελιχθεί και ένα άλλο πράγμα που λέγεται μια ορθοπαιδική βιομηχανία. Δηλαδή αυτές οι εταιρείες παράγουν πιο ωραία, πιο βιολογικά, πιο ωραίο προφίλ, πιο ανθεκτικά υλικά και κυρίως υλικά που μοιάζουν στην ανθρώπινη ανατομία. Και η επανάσταση είναι τα υλικά εκείνα που παραγγέλνουμε για τον ασθενή τον ίδιο. Φτιάχνουμε δηλαδή μια επέμβαση που είναι sur mesure, είναι σαν ένα κοστούμι ραμμένα. Δεν είναι το ίδιο υλικό για όλους. Ο ασθενής έρχεται την προηγούμενη μέρα, κάνουμε κάποιες μετρήσεις προσωποποιημένες και βγαίνουν κάποια υλικά και μια επέμβαση κομμένη και ραμμένη στα μέτρα και στις ιδιομορφίες αυτού του ασθενή, την οποία με τη βοήθεια του ρομπότ την αναπαράγουμε μέσα στο χειρουργείο. Η άλλη εξέλιξη είναι οι προσπελάσεις. Τι είναι οι προσπελάσεις? Οι προσπελάσεις είναι όπως πάω από το δέρμα να φτάσω στο κόκαλο, η διαδρομή που ακολουθούμε. Παλιά πηγαίναμε και κόβαμε, φτάναμε στο χειρουργείο και όταν τελειώναμε ξαναράβαμε. Οπότε αυτό ήταν λίγο ακροτηριαστικό, παρεμβατικό, πονούσε ο ασθενής, περιμέναμε μέχρι να κολλήσουν αυτά τα στρώματα. Τώρα έχουμε διάφορους τρόπους που ανοίγουμε με το δάχτυλο στο ισχύο. Δεν βρίσκουμε μια προσπέλαση που λέγεται άλμη σε ένα διάστημα των μειών που ανοίγουμε, χειρουργούμε και τελειώνοντας την επέμβαση
Ο βοηθός βγάζει τα άγκιστρά του και οι μυς είναι εκεί, τους βλέπουμε. Και στο γόνατο δεν τραυματίζουμε τον τετρακέφαλο. Έχουμε μια τομή στο δέρμα, αλλά κάτω από το δέρμα δεν τραυματίζουμε τον τετρακέφαλο. Τι σημαίνει αυτό? Το απόγευμα της επέμβασης λειτουργεί αυτό το γόνατο. Κάνει κινήσεις. Δεν έχει μεγάλη αιμορραγία. Δεν περιμένουμε να υπουλωθεί αυτό για να περπατήσει ο ασθενής. Ο ασθενής θα φύγει την επόμενη μέρα περπατώντας με ένα βοήθημα. Βέβαια. Πόσο περίπου διαρκεί μια τέτοια επέμβαση? Λιγότερο από μία ώρα, γύρω στα 40 με 45 λεπτά. Πολύ γρήγορα και μετά φεύγει ο ασθενής, όπως είπατε και εσείς, πολύ γρήγορα. Και την επόμενη μέρα πάει σπίτι του με ένα βοήθημα. Με ένα βοήθημα. Και μετά, ποια είναι η σωστή αποκατάσταση που πρέπει να γίνει? Πόσο καιρό μετά χρειάζεται για να είναι πλήρως λειτουργικός? Όπως είπαμε, έχουμε μεγάλη ποικιλία ασθενών. Έχουμε ασθενείς που τους χειρουργούμε πρώτους 7 ώρα το πρωί, πιο νέους, πιο δραστήριους, που κάνουν μια επέμβαση που είναι η αλλαγή του μισού γόνατος, η μονοδιαμερισματική αρθροπλαστική. Μπορούν να φύγουν ακόμα και το βράδυ της επέμβασης, έχοντας κάνει μια καλή προετοιμασία, και να κινηθούν σπίτι τους. Οι περισσότεροι ασθενείς όμως, το 99% των ασθενών, φεύγει την επόμενη μέρα από της επέμβασης και πάει σπίτι του με οδηγίες από εμάς, με βάδιση για μία εβδομάδα με ένα πίτο πολύ και για άλλη μια εβδομάδα με μια πατερίτσα. Στις 2 με 3 εβδομάδες που βλέπουμε τους ασθενείς για να αφαιρεθούν τα ράματα, οι ασθενείς έχουν επιστρέψει σε κανονική βάδιση. Και στο τέλος του μήνα οι ασθενείς έχουν επιστρέψει σε μια κανονική ζωή. Τι εννοούμε κανονική ζωή? Δηλαδή, για παράδειγμα, ένας ο οποίος μπορεί να γυμνάζεται καθημερινά, μπορεί μετά από ένα μήνα να γυρίσει κανονικά στις αθλητικές του δραστηριότητες, θα πρέπει να πάει λίγο πιο σταδιακά, με προπόνηση ήπιας μορφής? Πώς ακριβώς μπορεί? Είναι πολύ έξυπνη ερώτηση, Μαρία Λουίζα, και όπως είπαμε πριν, έχουμε πολλούς ασθενείς. Φτάνουν στο ιατρείο ασθενείς από τον τυπικό, μια παχιά γυναίκα 75 που δεν θέλει να τρέξει, θέλει να γονατίσει, να πιάσει τα εγγόνια της. Αυτό είναι το expectation, αυτή είναι οι προσδοκίες της. Σωστά, ο καθένας έχει και άλλα. Αλλά έχουμε και ασθενή, είπαμε, 50 χρονών που κάνει μονοδιαμερισματική και θέλει να παίξει τένις, θέλει να κολυμπήσει, θέλει να κάνει σκι, θέλει να πάει για τρέξιμο. Η αλήθεια είναι ότι εμάς δεν μας αρέσει πολύ να βάζουμε ένα υλικό. Και έχεις, επειδή είπατε, συγγνώμη, τον 50, έχεις όμως και τον 25 που είναι ακόμα πιο πολύ, βράζει το αίμα και θέλει και να γυμναστεί και να βγει έξω. Και να κάνει. Η αλήθεια είναι ότι όταν εμφυτεύουμε υλικά, γι' αυτό καθυστερούμε τις πολύ νέες ηλικίες και προσπαθούμε και τους δίνουμε λύσεις με άλλους τρόπους, αλλά όταν χρειάζεται, όταν έχουμε ανθρώπους που τους βάζουμε, εμφυτεύουμε υλικά, αυτό το μεταλλικό πράγμα, το εμφυτεύουμε με τέτοιο τρόπο να αντιδρά και σε κραδασμούς. Δεν χρησιμοποιούμε τσιμέντο, έχουμε διάφορους τέτοιους τρόπους. Και η αλήθεια είναι ότι δεν θέλουμε βέβαια κάποιος να πάει να ξεκινήσει να κάνει μαραθώνιο μετά από μια αρθροπλαστική. Σίγουρα κάτι τέτοιο, θα πρέπει να είναι ενήμερος. Αλλά ο ασθενής μπορεί να έχει μια κανονική ζωή και μετά από μια, λέμε, ολική αρθροπλαστική γόνατος να πάει να παίξει διπλό τένις. Μετά από μια μονοδιαμερισματική να πάει να παίξει απλό τένις. Έχουμε παραδείγματα. Αλλά τι παραδείγματα? Ανθρώπων που παίζαν τένις πριν την επέμβαση. Δεν είναι κάποιος άνθρωπος που είναι νοθρός, παχής και έπαθε αρθρίτιδα στα 70 του και στα 65 και έκανε αρθροπλαστική και θα πάει να παίξει τένις μετά. Κάποιος που έκανε πριν κάποιες δραστηριότητες θα επιστρέψει και σε αυτές σταδιακά σε όλες. Σταδιακά αυτό. Θα ξεκινήσει έτσι προοδευτικά, ναι, γιατί βλέπεις έτσι πολλές φορές που είναι και το ασυγκράτητο μετά από ένα χειρουργείο που έχεις κουραστεί και έχεις περάσει όλα αυτά. Θες να μπεις κατευθείαν να κάνεις τις δραστηριότητές σου και εκεί όμως θέλει λίγη προσοχή, να μην βιαστούμε. Είναι διαφορετικό από τον ασθενή που σηκώνεται αυτό που είπαμε το απόγευμα και φεύγει και πάει σπίτι του, διαφορετικό το να πας να τρέξεις και να κάνεις άθλημα. Αυτό θέλει κάποιους μήνες, αλλά θα γίνει. Θα ήθελα να μου πείτε ποιο είναι το πιο σημαντικό πλεονέκτημα στις σύγχρονες τεχνικές οι οποίες εφαρμόζονται. Είναι 3 πράγματα. Αυτό που είπαμε πριν, που είναι οι προσπελάσεις, δηλαδή που έχουμε ανέμακτες ατραυματικές προσπελάσεις. Το δεύτερο είναι η χρήση των ρομπότ. Τι είναι το ρομπότ? Το ρομπότ είναι ένα εργαλείο, Μαρία Λουίζα, που μας δείχνει την τοποθέτηση ενός υλικού σε βαθμό δεκαδικού του χιλιοστού, σε δέκατο της μοίρας. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί μπορούμε όλοι να κρεμάσουμε ένα πίνακα 90 μοίρες, πάνω κάτω ίδιο θα το καταφέρουμε. Αλλά αν λέμε να κρατήσει ένα υλικό 30 χρόνια και 20 χρόνια και 25, πρέπει να τοποθετεί, να το πω παράδειγμα, όχι απλά στις 90 μοίρες, απλά στις 90,0 μοίρες. Αυτή η ακρίβεια του χιλιοστού και του δέκατου της μοίρας είναι αυτή που θα εξασφαλίσει ότι αυτό το υλικό θα κρατήσει για πάντα, να το πούμε απλά. Και αυτό όμως το δίνει το ρομπότ. Είναι ένα εργαλείο που βοηθάει τον γιατρό να κάνει την ίδια επέμβαση στις 7 ώρα το πρωί και στις 7 ώρα το απόγευμα, ανεξάρτητα από κούραση, να μετράμε το ίδιο, ανεξάρτητα ποια μέρα είμαστε, πόσα χειρουργία έχουμε. Και μια μεγάλη άλλη εξέλιξη είναι με τα υλικά που βάζουμε. Τα υλικά αυτά που βάζουμε, αν έχεις δει, είναι ένα μέταλλο. Ανάμεσα υπάρχει ένα πολυεθυλένιο που μοιάζει με πλαστικό και από κάτω υπάρχει ένα άλλο μέταλλο.
τα μέταλλα αυτά, αν μπουν σωστά, όπως είπαμε, 90 μοίρες, δεν θα χαλάσουν ποτέ. Το σίδερο δεν χαλάει ποτέ. Αυτό που τελικά θα χαλάσει και είναι ο αδύναμος κρίκος είναι αυτό το ενδιάμεσο το πλαστικό, το πολυεθυλένιο που λέμε. Το λέμε εκλαϊκευμένο πλαστικό, γιατί έτσι φαίνεται. Αυτό το πολυεθυλένιο που είναι για να γλιστράνε οι δύο επιφάνειες, αυτό τελικά θα χαλάσει. Και όταν κάποιος κάνει στα 50, το 55 και στα 60 του μια επέμβαση, αν έχει και δραστηριότητα μεγάλη, θα χαλάσει πιο γρήγορα. Γι' αυτό για αυτούς τους ασθενείς τα τελευταία χρόνια έχουμε κάποιες ειδικές προθέσεις που αυτό το πολυεθυλένιο είναι πιο ανατομικό, έχει εμβαπτιστεί σε βιταμίνη Ε, που είναι μια διαδικασία που το κάνει σχεδόν αθάνατο αυτό. Και αυτό είναι μια εξέλιξη για την αρθρίτιδα και την αρθροπλαστική που βάζουμε σε αυτούς τους ασθενείς. Ναι, γιατί πολύ σημαντικό αυτό που λέτε, καθώς πολλοί κόσμοι μπορεί να αναρωτιέται θα κάνω μία επέμβαση και μετά όντως ανάλογα και την δραστηριότητα που έχω μπορεί να φθαρεί και μετά θα πρέπει να μπω και σε δεύτερο χειρουργείο. Φαντάζομαι παλαιότερα όταν είχε τη φθορά του συγκεκριμένου υλικό έπρεπε ξανά να υποβληθεί σε χειρουργική επέμβαση ο ασθενής. Είναι πολύ σωστό αυτό. Πολλοί κόσμος ρωτάει πότε να χειρουργηθώ, αν είναι νωρίς. Αυτό που λέμε, πρέπει να χειρουργηθεί ο ασθενής όταν πονάει. Δηλαδή, ο ασθενής δεν έχει κάποιο συμβόλαιο ότι θα ζήσει τόσα χρόνια και το υλικό αυτό που βάζουμε δεν έχει κάποια ημερομηνία λήξη. Θα χαλάσει 31 Δεκάτου σε 20 χρόνια. Ναι. Είναι σαν ένα αυτοκίνητο. Αν δεν κάνεις τίποτα, δεν θα χαλάσει ποτέ. Θα το βάλεις σε ένα πάρκινγκ. Αν το αυτοκίνητο αυτό δουλεύει κάθε μέρα, αν αυτό το υλικό λοιπόν έχει μια μεγάλη κακή χρήση, θα χαλάσει πιο γρήγορα. Αλλά ένας ασθενής λέμε να χειρουργηθεί όταν πονάει, γιατί τώρα τη χρειάζεται. Το καλό γόνατο, το καλό ισχύο. Εντός λογικών πλαισίων, δηλαδή ένας 50άρης που έχει μια βαριά αρθρίτιδα και κουτσένει και πονάει κάθε μέρα, δεν έχει νόημα να περιμένει να γίνει 70, γιατί είναι μια πιο λογική ηλικία. Έχουμε τρόπους να χειρουργούμε ισχύα και σε 50άριδες, να βάλουμε υλικά που είναι από κεραμικό, που θα κρατήσουν για πάντα, που θα κρατήσουν για όσο και να κρατήσουν. Αυτός ο ασθενής τώρα θέλει το ισχύο του και τη ζωή του. Δεν έχει νόημα να περιμένεις ακροτηριασμένος και να κάθεσαι σε ένα καναπέ. Γιατί θεωρείτε ότι περιμένει πολλοί κόσμος? Γιατί υπήρχε μια παλιότερη ψυχολογία. Ότι ενδεχομένως αν μου περάσει τώρα να ανακουφιστώ, να πάω πιο μετά, να το σκεφτώ. Ποιοι παράγοντες? Αυτοί οι ασθενείς που έρχονται με ένα πακέτο εξετάσεων και είναι ήδη, δεν είναι μικροί, είναι κυρίως επηρεασμένοι από μια παλιότερη άποψη που υπήρχε στα δεκαετία του 80 και του 90 και πιο μετά ίσως, που τα υλικά χαλούσαν πιο γρήγορα, οι επεμβάσεις δεν ήταν τόσο καλές και θέλει να φτάσει σε μια πιο λογική ηλικία των 70-65 ετών, να βάλει ένα υλικό που θα κρατήσει για το υπόλοιπο της ζωής του, χωρίς να ξέρουμε κανένας μας ποιο είναι το υπόλοιπο της ζωής μας φυσικά. Ναι. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι όταν ένας ασθενής πάμε σε μια ηλικία 60, που 60 σήμερα είναι άνθρωποι που είναι δραστήριοι. Πάρα πολύ. Δεν μπορεί να έχει έναν άνθρωπο που δεν τεντώνει, δεν κουτσένει το πόδι του. Αν είναι ασύμμετρος, μετά θα πονάει το ισχύο, θα πονάει η μέση, θα δημιουργηθούν προβλήματα που μετά μπορεί και να μην λύνονται. Είναι καλό αυτός ο ασθενής, εφόσον πληρεί τα κριτήρια, να οδηγηθεί σε μια σωστή επέμβαση, με σωστό τρόπο, με σωστά υλικά, με σωστή τεχνική και ρομπότ, για να βάλει ποιότητα στη ζωή του την τώρα. Την επέμβαση δεν την κάνουμε για το μέλλον, την κάνουμε για το τώρα. Πολύ σωστό αυτό που λέτε. Δεν πρέπει γενικώς να αφήνουμε πράγματα για το μέλλον και πρέπει αυτό που ακούμε συνέχεια και λέμε να ζούμε το τώρα. Αυτό που λες, να ζεις το τώρα και να μην πονάς. Να μπορείς να χαρίσεις τη ζωή, τους ανθρώπους που αγαπάς, να κάνεις τη δουλειά σου με την ηρεμία σου και να μην είσαι μες στον πόνο. Γιατί έχεις από τη μία πλευρά έναν άνθρωπο που είναι ένα πολύ συχνό σενάριο. Έχουμε έναν άνθρωπο παχύ που δεν κινείται λόγω του πόνου, που κάποτε λέγαμε αδυνάτησε και έλα να χειρουργηθείς. Τώρα αυτό είδαμε ότι δεν γίνεται. Γιατί ένας άνθρωπος, ακόμα και αν δεν τρώει, αν δεν κινείται, δεν απολαίνει, δεν χάνει θερμίδες, δεν μπορεί να δυνατήσει. Οπότε βρήκαμε αυτά τα υλικά μεγαλύτερη στερέωση, με μακρύτερους τηλεούς, με αυτά τα υλικά που είπαμε, έτσι ώστε να μπορεί να κουνηθεί, να χάσει κάποιες θερμίδες και ουσιαστικά να ζήσει τη ζωή του. Ή ένας πιο δραστήριος ασθενής δεν μπορεί να μην κάνει αθλητισμό με τα παιδιά του, επειδή έχει μια αρθρίτιδα, για να φτάσει στην ηλικία που νομίζει ότι θα είναι στα 70 η κατάλληλη ηλικία να κάνει μια αρθροπλαστική. Επειδή είπαμε πάλι για το σωματικό βάρος, ήθελα να σας ρωτήσω, γιατί δεν θυμάμαι αν το ρώτησα πριν. Οι αδύνατοι άνθρωποι εμφανίζουν οστεοαρθρίτιδα? Πάρα πολύ έξυπνη ερώτηση και βλέπεις σε μια λίστα χειρουργική που έχουμε τους μισούς ασθενείς και είναι παχύσαρκοι και κάποιοι άλλοι ασθενείς είναι λεπτοί, μικροσκοπικοί για την ακρίβεια. Μου έχει τύχει να γνωρίσω δηλαδή μια κυρία κάποια στιγμή που ήταν πάρα πολύ αδύνατη και είχε οστεοαρθρίτιδα. Πολλοί ασθενείς που μας ακούνε και ειδικά μεγαλύτερης ηλικίας έχουν μια μάνα, μια θεία, οι ίδιοι και είναι μια μικροσκοπική γυναίκα. Ναι. Κοντούλα, ελαφριά και έχει χειρουργήσει και τα δύο της γόνατα και τα δύο της ισχύα. Είναι αυτό που λέμε το DNA. Είναι ένα
μια γονιδιακή επιβάρυνση που έχουν, το DNA κάποιων ανθρώπων, είναι για να πάθουν οστεοαρθρίτιδα. Ξαναλέμε βέβαια όμως ότι αν είναι κάτι από το DNA σου να πάθεις, καλύτερα να πάθεις οστεοαρθρίτιδα γόνατος παρά οτιδήποτε άλλο. Πραγματικά δηλαδή είναι κάτι το οποίο μπορείς έτσι λίγο να το προλάβεις και να το λύσεις και να ζήσεις καλά. Να πούμε δύο λόγια για το πρωτόκολλο Fast Track. Τα υλικά αυτά στην ορθοπαιδική, αυτές οι προθέσεις που βάζουμε πάνω στο κόκαλο, κολλάνε στο κόκαλο με δύο τρόπους. Είτε με έναν τρόπο πιεστικό, είτε με τη χρήση μιας ειδικής κόλασης, σαν ένα ιατρικό τσιμέντο, αυτό που φτιάχνουμε τώρα εδώ οι συνεργάτες μου. Σε αυτή την περίπτωση φτιάχνουμε την ειδική κόλλα, η οποία είναι ρευστή και μέσα σε λίγα λεπτά θα πήξει, θα ζεσταθεί στα χέρια σας. Αυτό που θα μου περισσέψει θα σας το δώσω, αν δείτε πως είναι μια στρώση που κατευθείαν κολλάει και μας δίνει τη δυνατότητα το απόγευμα να περπατήσουμε και να φύγει. Το πρωτόκολλο Fast Track είναι, είπαμε εν ολίγης πριν, αυτές οι τεχνικές γρήγορης αποκατάστασης που οφείλονται κυρίως σε αυτές τις ανέμακτες τεχνικές, δηλαδή στη χειρουργική χωρίς να τραυματίζουμε εμείς τις προσπελάσεις, στους γρήγορους χειρουργικούς χρόνους, αυτό που είπαμε η επέμβαση των 40 λεπτών, στις επεμβάσεις που γίνονται χωρίς γενική νάρκωση. Όλες αυτές οι επεμβάσεις, το είπαμε, δεν ξέρω αν το είπαμε, γίνονται χωρίς γενική αναισθησία. Γίνονται με περιοχική αναισθησία. Ο ασθενής κοιμάται, να μην το φοβάται αυτό, δεν βλέπει κάτι, είναι σαν να κάνει μια γαστροσκόπηση. Αλλά δεν παίρνει γενική νάρκωση, οπότε δεν περιμένουμε κάποιες ώρες ή ένα 24ωρο να συνέλθει. Ο ασθενής σε λίγες ώρες το σκέλος του λειτουργεί. Λειτουργικός, ναι. Άλλος παράγοντας επιτάχυνσης αυτής της αποκατάστασης είναι η σωστή χειρουργική τεχνική από τον γιατρό. Το ρομπότ, δεν χρησιμοποιούμε παροχετεύσεις, δεν χρησιμοποιούμε αυτά τα σωληνάκια. Δεν υπάρχει κάποιος ασθενής που σηκώνεται από το χειρουργείο και έχει σωληνάκια να κρέμονται από το ισχύο. Αυτά είναι απαρχαιωμένες τεχνικές. Δεν μεταγγίζεται ο ασθενής, γιατί είπαμε δεν έχουμε τεχνικές που τραυματίζουν εμείς, είναι γρήγορες. Οπότε ο ασθενής δεν μεταγγίζεται. Όλοι αυτοί οι παράγοντες τι κάνουν, δημιουργούν ένα σύνολο μιας επέμβασης που είναι δύσκολο να την χωνέψει. Είναι μικρό το στρες στο κορμί του ασθενή. Το απόγευμα περπατάει. Ένας ασθενής που θα χειρουργηθεί 7 ώρα το πρωί, είναι νέος, έχουμε κάνει καλή προετοιμασία από πριν, του έχουμε δείξει με ένα φυσικοθεραπευτή τι ασκήσεις θα κάνουμε πριν την επέμβαση. Το απόγευμα θα πάει σπίτι του. Θα πάει σπίτι του. Και όλοι οι ασθενείς θα πάνε την επόμενη μέρα σπίτι τους. Είναι μια πολύ τεχνική επέμβαση που τελειώνουμε σε 40-45 λεπτά με τη βοήθεια όμως πολύ εκπαιδευμένων συνεργατών που το έχουν κάνει αυτό το πράγμα χιλιάδες φορές. Κάθε κίνηση είναι χορευτική. Απαιτεί ένα τέλειο συντονισμό μεταξύ τουλάχιστον 2 συνεργατών μου γιατρών, μεταξύ 2 νοσηλευτριών εργαλειοδοτών, των υπαλλήλων με το ρομπότ και της εταιρείας. Είναι ένας συντονισμός ομάδας που από τις 6 ώρα, 7 ώρα το πρωί αυτοί είναι alert να κάνουν το ίδιο πράγμα συνέχεια και συνέχεια. Μέσα σε λιγότερο από μία ώρα λοιπόν κάνουμε αυτήν την συντονισμένη ρομποτική αρθροπλαστική. Πάρα πολλοί συνεργάτες μας, ο Λίγκος, ο Γιώργος, η Μαριάννα, ο Ζαχαρίας, όλοι αυτοί είναι άνθρωποι απαραίτητοι. Χωρίς αυτούς δεν γίνεται και εγώ για να χειρουργήσω και για να κάνω αυτό το πράγμα 10 φορές την ημέρα πρέπει να είναι όλοι, κάνουν κάτι. Δεν στέκονται απλά, κάνουν όλοι και όπως είδατε πολλές φορές δεν χρειάζεται να πούμε πολλά. Μιλάμε με τα βλέμματα, με τις κινήσεις. Ξέρουν τι θέλω και μου το δίνουν, ξέρουν τι θέλω να κάνω και κάνουν το αντίστοιχο πράγμα. Αυτή η ασθενής το απόγευμα θα περπατήσει και αργά το βράδυ, επειδή είναι πρώτη σήμερα ή νωρίς αύριο το πρωί, θα πάει σπίτι της. Πώς βλέπετε λοιπόν έτσι το μέλλον με όλες αυτές τις νέες εξελίξεις? Βλέπετε έτσι ότι θα έχουμε κι άλλες αναβαθμίσεις στο συγκεκριμένο τομέα? Το μέλλον είναι ότι το 2030 η χειρουργική που θα αφορά το γόνατο δεν θα είναι η πιο συχνή επέμβαση στην ορθοπαιδική, θα είναι η πιο συχνή επέμβαση στην ιατρική. Στην ιατρική. Δηλαδή, όσο και να εξελισσόμεθα εμείς, όσο και να εξελίσσονται τα υλικά, βλέπουμε γύρω μας εξελίσσεται πάρα πολύ και είναι καλό αυτό, οι δραστηριότητες οι αθλητικές. Τα παιδιά ξεκινούν από πολύ μικρές ηλικίες να αθλούνται, ξεκινούν από μικρότερες ηλικίες να κάνουν πρωταθλητισμό, που σημαίνει ακόμα μεγαλύτερη ένταση. Βλέπεις ανθρώπους στα πάρκα 60άρδες και 65άρδες να τρέχουν, στα γήπεδα τένις το ίδιο. Όλο αυτό το πράγμα
είναι πάρα πολύ σωστό και δεν πρέπει να σταματήσει. Δεν πρέπει να σταματήσουμε να κάνουμε όλα αυτά για να μην πάθουμε αρθρίτιδα, γιατί ξαναείπαμε, η αρθρίτιδα θεραπεύεται με κάποιον τρόπο, με τον έναν ή τον άλλον. Οπότε λοιπόν, όσο και να εξελίσσεται οι τεχνικές, οι εξελίσσεις θα είναι για να γίνονται πιο ανέμακτες τεχνικές, πιο γρήγορες τεχνικές, αλλά σε πιο πολύ κόσμο. Γιατί θα είναι και πιο πολύ ο κόσμος που θα παθαίνει κάτι με την εξέλιξη των δραστηριοτήτων. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πολύ ωραία και απλή κουβέντα που νομίζω κάναμε κατανοητό και κάτι που και οι νεότερες γενιές, γιατί θέλουμε και τον νέο κόσμο κοντά μας, το έχουμε λίγο έτσι, το ακούμε λίγο, οστεοαρθρίτιδα, το παθαίνουν μόνο οι μεγάλοι, είναι κάτι που δεν το ξέρω και το κάναμε εμείς έτσι με απλή κουβέντα, κατανοητό και δώσαμε πολλές συμβουλές. Και να μας δώσετε και για τους τηλεθεατές μας έτσι κάποιες δικές σας συμβουλές. Σίγουρα θα πρέπει ο ασθενής να κάνει τις δραστηριότητες που θέλει και θα πρέπει να μην περιορίζεται. Αν για κάποιους από τους λόγους που είπαμε πριν υπάρχουν πόνοι, παραμορφώσεις, δεν τεντώνει, δεν λυγίζει, δεν θα πρέπει να διστάζει να πάει να επισκεφτεί έναν ορθοπαιδικό, να κάνει μια απλή ακτινογραφία σε όρθια θέση και να επισκεφτεί έναν ορθοπαιδικό. Σίγουρα η πρώτη λύση δεν θα είναι κάτι τρομακτικό, θα προσπαθήσουν μαζί να του δώσουν βοήθεια. Θα πρέπει οι ασθενείς να κάνουν τις δραστηριότητες που θέλουν, να προσέχουν το σωματικό βάρος και πρέπει να ξέρουμε ότι ο αθλητισμός βοηθάει και στην διάπλαση του χόνδρου και στις κινήσεις. Θα πρέπει όμως όταν υπάρχουν όλοι αυτοί οι συναγερμοί που είπαμε πριν, να μην διστάζουμε να πάμε σε έναν γιατρό, να βρούμε έναν ειδικό, να πάρουμε μια πρώτη γνώμη και αν φτάσει η αρθρίτιδα σε τέτοιο βαθμό και θέλει χειρουργείο, να μην διστάζουμε να βρούμε γιατρό, γιατί πλέον έχει εξελιχθεί πολύ η χειρουργική. Υπάρχουν πολλοί γιατροί στην Ελλάδα με τα προσόντα να λύσουν επιτυχώς αυτές τις παθήσεις. Όλοι, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Στόχος της ιατρικής επιστήμης σήμερα είναι η διατήρηση της κίνησης του σώματος για όσο το δυνατόν περισσότερα χρόνια, εξασφαλίζοντας έτσι ποιότητα ζωής στον άνθρωπο. Οι ανέμακτες, ατραυματικές fast-track τεχνικές της ορθοπαιδικής χειρουργικής υποστηρίζουν το σκοπό αυτό και παρέχουν έγκυρες και αξιόπιστες λύσεις για όλους.